Γι' αυτό λοιπόν από τώρα που είναι μικρός, τώρα που είναι λίγος ο λογισμός, τώρα που η φαντασία είναι λίγο αδύναμη, τώρα μόλις φάνηκε, ξερίζωσέ την. Διώξ' την αμέσως, σβήσ' την από τη φαντασία. Άλλαξε λογισμό. Πάρε το όπλο στα χέρια σου. Ποιο είναι το όπλο? Το όνομα του Χριστού. Όπλο κυκλώσεσαι η αλήθεια αυτού. Υπερασπίσου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Υπερασπίζεται το όνομα του Θεού Ιακώβ. Το όνομα του Θεού Ιακώβ είναι ο Χριστός. Λοιπόν, πάρε το όπλο στα χέρια σου, λέει, και χτύπα αυτό το μικρό που σου φαίνεται μικρό. Διότι αν δεν το χτυπούσεις με το όπλο τώρα θα χρειαστείς πολυβόλο μεθαύριο. Θα χρειαστείς πύραυλο να ετοιμάσεις. Γιατί τόσα έξοδα και τόσους κόπους για πύραυλο και τέτοιο? Τώρα με το μικρό, με μια καραμπίνα μπορεί να το χτυπήσεις τώρα.